τη φόρμα εγγραφής. Ονομάζομαι συνεργάτης της Elher Health & Beauty και πρώτον, απολαμβάνω τα υψηλής ποιότητας προϊόντα σε πολύ προνομιακή τιμή, διότι έχω έκπτωση μείον 30% και λαμβάνω και όλες τις προσφορές της εταιρείας. Το δεύτερο που μπορώ να κάνω είναι να συστήσω τα προϊόντα αυτά και έτσι να τα αγοράσει κάποιος προνομιακός πελάτης ή κάποιος ο οποίος θα θέλει και αυτός να γίνει συνεργάτης. Έτσι, εδώ μπορώ να χρησιμοποιήσω τη Forma Club ή και το e-shop μου. Και το τρίτο που μπορώ να κάνω, να επικοινωνήσω την επιχειρηματική μας πρόταση, τη δυνατότητα εισοδήματος και μιας πολύ μεγάλης προοπτικής. Εγώ θα βάλω και ένα τέταρτο εδώ, να επικοινωνήσω με τους ανθρώπους την υψηλής ποιότητας ζωή. Μπορεί να έχει κάποιος ο οποίος θα ξεκινήσει να δραστηριοποιείται μέσα από το marketing plan της Elher Health & Beauty.